Εδώ μας βρίσκεται και πάλι. Ήδη έχουμε κάνει προαναγγελία για τους προσκεκλημένους μας. Τους βλέπετε ότι είναι εδώ δίπλα μας. Έχουμε... Λοιπόν, έχουμε να καλωσορίσουμε τον κύριο Θοδωρή Δρίτσα, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, πρώην υπουργό. Καλώς ήρθατε, κυρία Δρίτσα. Και καλή τον κύριο ημέρα. Χρήστο Σαϊκούρα, βουλευτή και τομεάρχη οικονομικών της Νέας Δημοκρατίας. Καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθατε. Και δυο σας πάμε να ξεκινήσουμε εκ των πραγμάτων. Θέλουμε, δεν θέλουμε, κυρία Δρίτσα. Με οικονομία θα ξεκινήσουμε. Κατατέθηκε το πολυνομοσχέδιο εχθές το βράδυ. Αφορά 11 υπουργεία, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. 11 υπουργεία. Το έχετε διαβάσει? Φαντάζομαι πως όχι. Ούτε εσείς, ούτε εσείς. Αναλυτικά προφανώς δεν το έχω διαβάσει, αλλά τις βασικές του κατευθύνσεις βεβαίως και τις γνωρίζουμε. Mm-hmm. Άλλωστε έχουν περιγραφεί όλο το τελευταίο διάστημα με πολλούς τρόπους και πολλά από τα στοιχεία του έχουν δημοσιοποιηθεί και ανακοινωθεί από τους αρμόδιους υπουργούς. Μάλιστα, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Υπάρχουν κατά τη γνώμη σας καλές ειδήσεις που έχουν να κάνουν με τη τσέπη των πολιτών, με τη ζωή των πολιτών? Αυτό που έχει να κάνει με τη ζωή των πολιτών είναι ότι οδηγούμαστε πλέον στην ολοκλήρωση της Δανειακής Σύμβασης και αυτή είναι η τελευταία πράξη, η ψήφιση αυτών των δεσμευτικών μέτρων που συνομολογήθηκαν μετά από μια συστηματική διαπραγμάτευση που όλη αυτή την τριετία η ελληνική κυβέρνηση κάνει παρά τα περί του αντιθέτου λεγόμενα και που οδηγούμαστε σε μια σειρά από επιλογές που εξασφαλίζουν τη δημοσιονομική το δημοσιονομικό έλεγχο, απ' την άλλη αφήνουν ανοιχτές δυνατότητες ενθάρρυνσης και αναβάθμισης της οικονομικής δραστηριότητας. Και βέβαια πάντα, και αυτό είναι που η ελληνική κυβέρνηση έχει εξασφαλίσει, με ανοιχτό τον ορίζοντα αλλά και τη σημερινή πραγματικότητα, όσο αυτό κάθε φορά γίνεται δυνατόν, την εξασφάλιση των δυνάμεων της εργασίας και είτε αυτή είναι μισθωτή του δημόσιου ή του ιδιωτικού τομέα είτε είναι αυτοαπασχολούμενοι. Δηλαδή, ξεκινήσαμε από την ανθρωπιστική κρίση και την αντιμετώπιση της που ήταν το άμεσο και μείζον πρόβλημα το 2015. Κατέρεε η ελληνική κοινωνία, κυριολεκτικά κατέρεε. Ο κίνδυνος της φτωχοποίησης ήταν διάχυτος και αυτό το σταματήσαμε. Στη συνέχεια μπήκαμε στη διαδικασία της σταθεροποίησης και αυτό το πετύχαμε. Και αυτά δεν είναι αριστερές πολιτικές, είναι πολιτικές που κατάφερε για πρώτη φορά στη διάρκεια της οικονομικής κρίσης και της χρεοκοπίας της χώρας μια αριστερή κυβέρνηση να τα κάνει. Δεν επερώμεθα για την αριστεροσύνη αυτών των πολιτικών, επερώμεθα όμως και νομίζω δικαίως στο ότι καταφέραμε να στηρίξουμε την σταθεροποίηση της ελληνικής οικονομίας, την αποτροπή της στοχοποίησης και το άνοιγμα του δρόμου που τώρα πια ακριβώς σε αυτή τη φάση βρισκόμαστε για μια συστηματική και σχεδιασμένη πορεία αναθέρμανσης της οικονομίας χωρίς το μοντέλο του παρελθόντος, δηλαδή με βιώσιμη ανάπτυξη, ανάπτυξη στηριγμένη στις παραγωγικές δυνατότητες της ελληνικής κοινωνίας, είτε είναι η επιχειρηματική δραστηριότητα, είτε είναι η εργασία, και δίκαιη ανάπτυξη, δηλαδή όχι πρώτα ανάπτυξη και μετά διανομή, αλλά ανάπτυξη και διανομή μαζί. Αυτό είναι ένα σχέδιο. Να βάλουμε μια άνω τελεία. Αυτό είναι ένα σχέδιο που στο σημείο που βρισκόμαστε η ψήφιση αυτό του νομοσχεδίου που έχει και πολλά θετικά και πολλά αρνητικά. Μετά θα τα δούμε για να δούμε τα θετικά, τα αρνητικά, να τα δούμε όλα. Έχει αυτό το νομοσχέδιο και θετικά και αρνητικά. Κανείς δεν πρέπει να τα αντιμετωπίσει επιλεκτικά. Πρέπει συνολικά να το περιγράψουμε. Ανοίγει το δρόμο λοιπόν αυτή η ολοκλήρωση της μνημονιακής επιτροπίας για νέα περίοδο του ελληνικού λαού. Προσέξτε και τελειώνω με αυτό. Κύριε Δρίτσα, κύριε απλά Σαράντη, επιτρέψτε μου. Πολύ. Δεν μπορεί να γίνεται σε όλα αυτά τα χρόνια καμία συζήτηση αν στο κέντρο δεν είναι ότι η Ελλάδα χρεοκόπησε. Η ελληνική κοινωνία, η ελληνική οικονομία χρεοκόπησε. Επιτρέψτε μας να βάλουμε, κύριε Δρίτσα, σε αυτή μας τη χρεοκοπία λοιπόν μέσα από ερωτήματα, καλούμαστε να αναδιατάξουμε όλο εκείνο το παραγωγικό και κοινωνικό και ανθρώπινο δυναμικό της ελληνικής κοινωνίας για να
χαράξουμε μια νέα ιστορική πορεία για την Ελλάδα. Αυτή είναι. Δεν μπορεί κανείς να μιλάει για κριτική στην δική μας κυβέρνηση χωρίς να θέτει στο κέντρο της συζήτησης ότι η Ελλάδα χρεοκόπησε και δεν την χρεοκόπησε βέβαια η αριστερά. Mm-hmm. Κύριε Σταϊκούρα, λοιπόν, να έρθουμε σε εσάς. Έχουμε ένα πολυνομοσχέδιο με 121 άρθρα. Το τελευταίο, λέει η κυβέρνηση. Πώς το βλέπετε εσείς όλο αυτό? Πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε. Θα παρακαλούσα να είμαστε λίγο πιο σύντομοι στις απαντήσεις μας πριν ξεκινήσουμε. Προφανώς έχετε όλο το χρόνο που χρειάζεται. Καταρχήν να ξεκινήσω λέγοντας ότι αν ήταν φτωχοποιημένη η κοινωνία το 2015, mm-hmm. τότε σήμερα που έχουν απολεστεί από τις τσέπες των πολιτών 14,5 δισεκατομμύρια ευρώ με απανωτές μειώσεις συντάξεων και αυξήσεις φόρων, 28 περικοπές συντάξεων και 21 αυξήσεις φόρων, πώς είναι η ελληνική κοινωνία? Είναι προφανές ότι είναι σε πολύ χειρότερη κατάσταση από ό,τι την παρέλαβε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και ο ΑΝΕΛ το 2015. Mm-hmm. Εγώ δεν θριαμβολογώ για το τότε, αλλά όλοι οι ποσοτικοί δείκτες οικονομίας επιβεβαιώνουν ότι τότε σταθεροποιήθηκε η κατάσταση οικονομίας και ήρθε η περίφημη διακυβέρνηση του πρώτου εξαμήνου του 2015 με ένα κόστος κατελάχιστο 86 δισεκατομμυρίων ευρώ. Δεν το λέμε εμείς, το λένε οι εταίροι και δανειστές, να επιβαρύνουν τους Έλληνες πολίτες. Δεύτερη παρατήρηση. Ήταν πολύ προσεκτικός ο κ. Δρίτσας. Είπε ότι ολοκληρώνεται η δανειακή σύμβαση. Το κατέγραψα. Δεν μίλησε για καθαρή έξοδο, διότι ξέρει πάρα πολύ καλά ότι αυτό που θα συμβεί στην Ελλάδα μετά τον Αύγουστο. Καθαρότατη. Καθαρότατη από τη δανειακή σύμβαση. Δεν σε διέκοψα. Ολοκληρώνεται η δανειακή σύμβαση. Το καλοκαίρι και μετά, τον Αύγουστο και μετά, αυτό που θα συμβεί στην Ελλάδα δεν θα έχει καμία σχέση με αυτό που συνέβη στις άλλες χώρες που τελείωσαν τις δανειακές συμβάσεις. Για πέντε λόγους. Πρώτος λόγος είναι ότι στην Ελλάδα, επιβεβαιώνεται στο πολυνομοσχέδιο, θα υπάρξουν νέα πρόσθετα μέτρα λιτότητας για μετά τη λήξη της δανειακής σύμβασης. Περικοπές στις συντάξεις, θα στερηθούν οι συνταξιούχοι περίπου 2 μηνιάτικα. Περικοπές στο αφορολόγητο, 35%, για δεύτερη φορά επί αριστερής κυβέρνησης. Δεν υπάρχουν μέτρα για όλες τις χώρες που βγαίνουν από τα μνημόνια, κύριε Δεν υπάρχουν πρόσθετα μέτρα. Υπάρχει η συνέχιση της λιτότητας στα υπάρχοντα μέτρα, δεν υπάρχουν πρόσθετα μέτρα. Μεγάλη διαφορά. Έχουμε πρόσθετα μέτρα 5 δισεκατομμύρια ευρώ. Δεύτερον, σε καμία άλλη χώρα που βγήκε από τα μνημόνια δεν υπήρχαν στόχοι, φαίνεται στο μεσοπρόθεσμο, για 3,5% για μια πενταετία. Καμία άλλη χώρα δεν είχε τόσο υψηλά πρωτογενή πλεονάσματα για μετά τη λήξη του προγράμματός τους. Mm-hmm. Ο τρίτος λόγος είναι ότι στην Ελλάδα υπάρχει δεσμευμένη η δημόσια περιουσία. Και μάλιστα για έναν αιώνα. Και προσέξτε, πολύ σημαντικό, σε διάταξη του πολυνομοσχεδίου πλέον μπαίνει ενέχειρο ένα μεγάλο κομμάτι της δημόσιας περιουσίας, αν το κράτος είναι αφαιρέγγυο στο μέλλον. Δηλαδή η δημόσια περιουσία μέχρι 25 δισεκατομμυρίων ευρώ μπαίνει πλέον ενέχειρο. Mm-hmm. Τρίτη διαφοροποίηση της χώρας από τις άλλες χώρες. Εσείς αν γίνετε κυβέρνηση, δηλαδή δεν θα τα εφαρμόσετε αυτά που ισχύουν μέχρι το 2022. Θα επιστρέψω. Τέταρτον, η ρύθμιση για το χρέος που είναι αναγκαία και πρέπει να είναι καθαρή και αυτόματη, ξεκάθαρη θέση μας εντός και εκτός Ελλάδος, έχει μετατεθεί για μετά το καλοκαίρι. Mm-hmm. Εάν χρειαστεί. Καμία άλλη χώρα δεν έχει αυτές τις προϋποθέσεις. Και πέμπτο και τελευταίο επιχείρημα, στην Ελλάδα έχουμε δεχθεί, η κυβέρνηση έχει δεχθεί την ενισχυμένη εποπτεία, έτσι λέγεται, ενισχυμένη εποπτεία, ενώ όλες οι άλλες χώρες μπήκαν σε καθεστώς μεταπρογραμματικής εποπτείας. Άρα, αυτό που θα συμβεί μετά το καλοκαίρι θα είναι εντελώς διαφορετικό από αυτό που συνέβη στις άλλες χώρες που βγήκαν από τα μνημόνια. Και τελευταία παρατήρηση για το πολυνομοσχέδιο περιλαμβάνει, περικλεί, όπως σας είπα, μέτρα λιτότητας και το 19 και το 2020, που υποτίθεται ότι η κυβέρνηση θα διαπραγματεύονταν. Δεύτερον, περιλαμβάνει υψηλά πρωτογενή πλεονάσματα, πολύ υψηλότερα από τους στόχους. Όταν η κυβέρνηση έλεγε ότι είναι αυτά αιματοβαμμένα, mm-hmm. τώρα έρχεται και τα υποστηρίζει και μάλιστα υπερθεματίζει για ακόμα μεγαλύτερα πρωτογενή πλεονάσματα. Το οποίο έχει τεράστιο κόστος στην ανάπτυξη. Και αυτό είναι το τελευταίο μου σχόλιο. Αν δείτε, η κυβέρνηση έχει αναθεωρήσει τους στόχους για την ανάπτυξη για το 2018, mm-hmm. προφανώς προς τα κάτω, mm-hmm. όπως έγινε και το 2017, και ισχυρίζεται ότι το 2022 η ανάπτυξη θα είναι λιγότερη από ό,τι φέτος. Άρα η κυβέρνηση έρχεται και λέει ότι εμείς ως χώρα θα επιτυχάνουμε υψηλότερα πρωτογενή πλεονάσματα, όχι γιατί η οικονομία θα κινείται γρηγορότερα, mm-hmm. ταχύτερα, με υψηλότερους ρυθμούς μεγέθυνσης, αλλά γιατί με τα μέτρα λιτότητας που σας παίρνω θα βγάζω πρωτογενή πλεονάσματα. Αυτό είναι λάθος στην πρωτογενή. Όχι, πρώτα να ρωτήσω αν θα τα ψηφίσετε, για να καταλάβω. Θα τα ψηφίσετε αυτά? Ένα-ένα. Το πολυνομοσχέδιο έχει πάρα πολλά άρθρα. Άρα μπορώ να σας πω ότι στο κομμάτι του μεσοπροθέσμου. Δεν θα τα ψηφίσετε? Για να προχωρήσω λίγο, να τρέξουμε λίγο την κουβέντα. Όπως το κάνουμε σε κάθε πολυνομοσχέδιο, αλλά και σε κάθε νομοσχέδιο, τηρούμε στάση ευθύνης. Εμείς, ΣΥΡΙΖΑ, δεν θα γίνουμε. Θα αξιολογήσουμε τα άρθρα και θα τοποθετηθούμε. Όμως, μπορώ εκ προημίου να σας πω
ότι το άρθρο που αφορά το πολυετές σχέδιο δημοσιονομικής προσαρμογής δεν θα το ψηφίσουμε. Μάλιστα. Θα το καταψηφίσουμε. Στη συνέχεια, λοιπόν, στην περίπτωση, το συνεχίζω από εκεί που το πιασε και η Αναστασία, στην περίπτωση που γίνεται κυβέρνηση. Τι θα κάνετε, δεν θα το εφαρμόσετε? Έχουμε πει τι θα κάνουμε. Θα το πάρετε πίσω. Στους πρώτους 12 μήνες δεν μπορούν να αλλάξουν οι δημοσιονομικοί στόχοι. Οφείλουμε όμως να εφαρμόσουμε μια πολιτική και είναι η ιδιοκτησία της εκάστοτε κυβέρνησης η πολιτική που θα εφαρμοστεί, έτσι ώστε να πετύχουμε υψηλότερο ρυθμισμό ανάπτυξης. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Κύριε Σταϊκούρα, πώς θα γίνει αυτό, θα γίνει συγκεκριμένο. Ένα από τα σημεία στα οποία σταθήκατε είναι το ενέχειρο των 25 δις από τη δημόσια περιουσία. Εάν αύριο είσαστε κυβέρνηση, αυτό το τραβήξετε πίσω? Δεν μπορώ να σας απαντήσω γι' αυτό, γιατί θέλω να δω ποια θα είναι η κατάσταση που θα βρούμε. Αλλά μισό λεπτό. Με ρωτήσατε τι θα κάνουμε σε ό,τι αφορά την πολιτική, την ασκούμενη πολιτική. Και εξηγούμε. Όχι, ρωτήσαμε αν θα τα εφαρμόσετε αφού ψηφιστούν ή όχι. Αφήστε με να ολοκληρώσω, θα καταλάβετε αμέσως το σκεπτικό μου. Τον πρώτο χρόνο θα μειώσουμε συγκεκριμένους φορολογικούς συντελεστές. Έχουμε πει ποιοι είναι αυτοί. Στην ακίνητη περιουσία, στις επιχειρήσεις, σε μια σειρά από άλλους κλάδους. Ταυτόχρονα θα υλοποιήσουμε συγκεκριμένες διαθεωρητικές αλλαγές που ενισχύουν την επιχειρηματικότητα στην οικονομία. Και θα τονώσουμε και τη ρευστότητα στην πραγματική οικονομία. Πληρώνοντας ληξιπρόθεσμες οφειλές του δημοσίου, υπενθυμίζω ότι χθες δεν εκταμιεύθηκε η υποδόση της προηγούμενης αξιολόγησης, γιατί η κυβέρνηση ακόμα δεν έχει πληρώσει ληξιπρόθεσμες οφειλές, και εκτελώντας μεταξύ άλλων το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Αυτό σε 12 μήνες. Του μήνα θα εκταμιευθούν αυτά. Αλλά θα έπρεπε να έχει εκταμιευθεί. Αυτό είναι ανάγκη και στο για παρελθόν τη ρευστότητα. Είχαμε πολλά τέτοια, κύριε Σταϊκούρα, και το ξέρετε. Μιλάμε για την τέταρτη αξιολόγηση, ακόμα δεν έχουμε κλείσει την τρίτη. Το έχουμε καταλάβει αυτό. Ακόμα δεν έχουμε κλείσει την τρίτη αξιολόγηση. Αυτό στους 12 μήνες θα μας δώσει σημαντικά επιχειρήματα ώστε να προτάξουμε ότι πετυχαίνει η χώρα υψηλότερους ρυθμούς οικονομικής μεγέθυνσης. Εάν το κάνουμε αυτό, τότε με δεδομένο ότι η ρύθμιση του χρέους πρέπει να είναι, όπως σας είπα, καθαρή και αυτόματη, μπορούμε μετά από ένα χρόνο να διεκδικήσουμε χαμηλότερα πρωτογενή πλονάσματα. Έτσι ώστε να το mail Χαρδούβελ θα σας απαντούσε κανείς. Είχε για την μεταμνημονιακή περίοδο ή όπως θέλετε πείτε την περίοδο μετά το 18 υψηλότερα πλεονάσματα όμως. Και αυτό ήταν μια πρόταση της ελληνικής κυβέρνησης, κύριε Σταϊκούρα. Πρώτον, το περίφημο email Χαρδούβελ είχε 1,5 δισεκατομμύρια ευρώ μέτρα. Ναι. Σήμερα έχει πάρει η παρούσα κυβέρνηση 14,5 δισεκατομμύρια ευρώ μέτρα. Πρώτη διαφορά. Δεύτερον, εκείνο το email είχε πρωτογενή πλονάσματα της τάξεως της σημερινής κυβέρνησης και το πιο σημαντικό, αν μπορείτε σας παρακαλώ να δείξετε αυτόν τον πίνακα, με πολύ υψηλότερους ρυθμούς οικονομικής μεγέθυνσης. Το κρίσιμο σημείο στην οικονομία είναι πώς επιτυγχάνεις τα πρωτογενή πλονάσματα. Μπορεί να τα επιτύχεις με υψηλότερη ανάπτυξη, μπορεί να τα επιτύχεις με μεγαλύτερα, περισσότερα μέτρα λιτότητας. Η τότε κυβέρνηση υποστήριζε και είχαν συμφωνήσει οι δανειστές ότι η οικονομία θα έτρεχε με μεγαλύτερη ανάπτυξη. Σχεδόν διπλάσια από ό,τι τρέχει σήμερα. Οι ίδιοι δανειστές δεν λένε τώρα μπράβο στην ελληνική κυβέρνηση που πετυχαίνει τους στόχους που μειώνουν. Τους δημοσιονομικούς στόχους. Ναι. Αλλά έχετε ταυτόχρονα οι ίδιοι εταίροι και αναθεωρούν προς τα κάτω τους ρυθμούς ανάπτυξης. Άρα αυτό μπορεί να ικανοποιεί τη χώρα και τους Έλληνες πολίτες. Όταν δηλαδή επιτυγχάνει τα πρωτογενή πλονάσματα από μέτρα λιτότητας, από περικοπές συντάξεων, από περικοπές αφορολόγητο. Αυτό είναι ικανοποιητικό για τη χώρα. Οι δανειστές προφανώς βλέπουν την επίτευξη των στόχων. Ας έρθουμε λοιπόν. Το πώς θα γίνει αυτό όμως είναι σημαντικό για τη χώρα, όχι για τους δανειστές. Ας έρθουμε λοιπόν στον κύριο Δρίτσα. Κύριε Δρίτσα, πριν σχολιάσετε, να βάλω και ένα-δύο πραγματάκια ακόμα και κάνετε και το σχόλιο και την απάντησή σας. Ακούμε για μόνιμες φοροελαφρύνσεις. Αυτό το νέο μεσοπρόθεσμο 19-22, 2019-2022, έχει υπερπλεώνασμα συνολικού ύψους 8 δις. 111 εκατομμύρια φέτος, του χρόνου 866 εκατομμύρια, πάμε στο 1,287 το 20, πάει πάνω από τα 2 δις το 21 και ξαναπέφτει μετά στα 3. Σωρευτικά, αν μου επιτρέπετε. Σωρευτικά, μπράβο. Αυτό λοιπόν, μιλάμε για μόνιμες φοροελαφρύνσεις, αυτά τα νούμερα βγάζουν μόνιμες φοροελαφρύνσεις. Λοιπόν, κύριε Σαράντη, καταρχήν θα απαντήσω και στα ερωτήματα που θέσατε. Αλλά ήθελα να σχολιάσω ότι η εμπειρία πια όλης της τριετίας είναι ότι ποτέ καμία χώρα της Ευρώπης από αυτές που μπήκανε σε μνημονιακές συμβάσεις, δανειακές συμβάσεις σε μνημόνια, δεν είχε τόσο χαρακτηριστικά απογοητευτική, αντιπολιτευτική στάση από τα αντιπολιτευόμενα κόμματα. Καταστροφολογία, διάψευση όλων των αξιολογήσεων. Ποτέ δεν έχει διαψευστεί τόσο πολύ η αντιπολίτευση όσο στην Ελλάδα. Τι κάνατε, σε όλα. Κάτι διαφορετικό. Από την αριστερή παρένθεση μέχρι την καταστροφολογία, μέχρι κύριε τα πάντα. Κύριε Δρίτσα, ως αντιπολίτευση και τώρα κάνατε συνεχίζει την ίδια ερώτηση.
Λοιπόν, και δεν το καλοκαίρι του 2015, ποιος έσωσε τη χώρα. Κύριε Σταϊκούρα, το καλοκαίρι του 2015 η αξιωματική αντιπολίτευση και κάποιες άλλες μικρότερες πολιτικές δυνάμεις δεν έσωσαν τη χώρα. Είδατε πόσο προσεκτικά... Και εγώ προσεκτικά σας ρώτησα. Το καλοκαίρι του 2015, κύριε Σταϊκούρα, είχε προηγηθεί το τέλος του 2014, όπου με το email Χαρδούβελη, που ποτέ δεν υλοποιήθηκε και ποτέ δεν εγκρίθηκε και ποτέ δεν έτυχε κάποιας διαπραγματευτικής διαδικασίας ώστε να αποτελέσει συμφωνία. Και παρόλα αυτά προέβλεπε 4,5% πρωτογενές πλεόνασμα. Εν τούτης, το mail Χαρδούβελη και όλες οι επιλογές εκείνης της περίοδου ήταν η στρατηγική της απόδρασης της Νέας Δημοκρατίας από τις κυβερνητικές ευθύνες μέσα και από τη μεθόδευση της πρώιμης εκλογής Προέδρου και με την χαρακτηριστική αυτή συστηματική αντιμετώπιση, ακριβώς γιατί το 2015 ήταν χρόνος που όλοι ξέραμε και ξέρατε εσείς περισσότερο από οποιονδήποτε άλλο ότι η ρευστότητα της ελληνικής οικονομίας θα είναι στο ναδύρ. Και ακριβώς τρομοκρατηθήκατε και αποδράσατε. Εν όψη... Ας πάμε στην επόμενη μέρα, λοιπόν, κύριε Δρίτσα. Αυτό για την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ απετέλεσε πρόκληση, δώσαμε τη μάχη του 2015, μπορέσαμε και θέσαμε σε όλη την Ευρώπη ζητήματα που και τώρα είναι επίκαιρα, γιατί η λιτότητα, κύριε Σταϊκούρα, δεν είναι ελληνικό προνόμιο, είναι διεθνές προνόμιο και ευρωπαϊκό και πρέπει να αλλάξει. Και η Ελλάδα πρωτοστατεί, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ πρωτοστατεί σε όλες τις διεργασίες, σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα για την ανατροπή αυτών των επιλογών κόντρα στο Λαϊκό Κόμμα που μέλος του είναι η Νέα Δημοκρατία και που τις στρατηγικές του προωθείται συστηματικά σε όλη την Ευρώπη. Προχθές είχατε συνάντηση με την Ένωση Ασφαλιστικών Εταιριών και συνομολογήσατε για την αναγκαιότητα αλλαγής προοπτικά του σημερινού συστήματος με τη δημιουργία ενός σύγχρονου ασφαλιστικού και συνταξιοδοτικού συστήματος με συνδυασμό αναδιανεμητικών και κεφαλαιωτικών στοιχείων, δηλαδή στην ιδιωτική οικονομία οι συντάξεις και η κατάργηση του δημόσιου συστήματος ασφάλισης και συνταξιοδότησης. Αυτές είναι δύο σχολές, δύο προοπτικές, όχι μόνο για την Ελλάδα, για την Ευρώπη και για τον κόσμο όλων στην εποχή του άκρατου νεοφιλελευθερισμού, μέσα στις οποίες η Ελλάδα επιμένει με την κυβέρνηση της αριστεράς να δίνει τις μάχες, μάχες και του τώρα και της προοπτικής, να κρατάει τη χώρα, χώρα αξιόπιστη και χώρα ασφάλειας και ειρήνης σε μια πολύ ταραγμένη περιοχή και αυτό αντί να το εκτιμήσετε και να το στηρίξετε, το υπονομεύετε από την εποχή του Άδωνη Γεωργιάδη που έλεγε βγάλτε τα λεφτά σας έξω μέχρι σήμερα που για κάθε περίπτωση βρίσκεται θέματα να δημιουργείτε εντάσεις και να χάνεται η αυτοπεποίθηση του ελληνικού λαού στις νέες προοπτικές που μπορούν να χαρακτηθούν. Κύριε Δρίτσα, έβαλα ένα ερώτημα. Σε αυτή την κατεύθυνση λοιπόν, ο σχεδιασμός της ελληνικής κυβέρνησης. Αφορά τις μόνιμες φοροελαφρύνσεις, επιτρέψτε μου. Λοιπόν, έβαλα ένα ερώτημα που αφορά τις μόνιμες φοροελαφρύνσεις. Σας έδωσα μια σειρά από νούμερα. Να σας δώσω κάποια νούμερα ακόμα. 3 δις ευρώ το 19 από τις περικοπές συντάξεων. 5 δις από το 20 από περικοπές συντάξεων και αφορολόγητου. 5,3 δις θα φτάσει το 2021. Κύριε Σαράντη, αυτά είναι το κλείσιμο της αξιολόγησης του 2017, για το οποίο, όπως θυμάστε, κράτησε περίπου 5-6 μήνες. Mm-hmm. Με πιέσεις αφάνταστες να κλείσουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα την τότε αξιολόγηση, για να δούμε αν η ελληνική κυβέρνηση διαπραγματεύεται ή δεν διαπραγματεύεται. Μέσα από την συμφωνία εκείνη προέκυψε και με την επιμονή του Δουνουτού και την αβελτηρία κυρίως της Γερμανίας προέκυψε ακριβώς η ανάγκη να αποδεχτούμε κάποιες κατευθυντήριες γραμμές ως προς τα μελλοντικά μέτρα. Άρα βάζετε παράθυρο εφόσον δεν επιβεβαιωθεί, όπως έλεγε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, η σταθεροποίηση της ελληνικής οικονομίας. Η σταθεροποίηση της ελληνικής οικονομίας επιτυγχάνεται. Έχουμε λοιπόν μπροστά στη νέα περίοδο όλες τις δυνατότητες με αναβαθμισμένη την αξιοπιστία και τη δυνατότητα της ελληνικής πλευράς να δούμε όλα αυτά τα ζητήματα στο μέλλον. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Οτιδήποτε και να πούμε θα είναι στον αέρα. Αλλά προς Θεού, αυτή η κυβέρνηση με κάθε τρόπο έχει αποδείξει
ότι δίνει όλες τις μάχες μέσα σε σκληρές και δύσκολες συνθήκες για να μην, για να περιφρουρηθεί το δημόσιο συμφέρον, να περιφρουρηθούν όλοι εκείνοι οι όροι, ώστε ένα κράτος και μια δημόσια αρχή να εξασφαλίζει και το βιωτικό επίπεδο και τα εργατικά δικαιώματα και τις συνταξιοδοτικές ασφαλίσεις και τις ασφαλίσεις στον τομέα της υγείας και της παιδείας και της πρόνοιας, γιατί όλο αυτό είναι μαζί. Ωραία. Και γι' αυτό, τότε, και γι' αυτό τότε θα θυμάστε πολύ καλά ότι πετύχαμε. Έχουμε χρόνο πολύ πιεσμένο, μέσα κύριε Δρίτσα. Τελειώνω. Πετύχαμε μέσα από την επιλογή των οδυνηρών μέτρων, αυτά που αναφέρετε, την αποδοχή από τη μεριά των εταίρων με σκληρή τότε αντίδραση του Τόμψεν, η οποία, εν πάση περιπτώσει, μπόρεσαν οι αρμόδιοι υπουργοί να την καταστήλουν, για την επιλογή των αντιμέτρων. Λοιπόν, όλα αυτά είναι ανοιχτά. Ωραία. Κύριε Σαράντη. Ωραία. Όλα αυτά είναι ανοιχτά για το μέλλον. Δύο-τρία πολύ σύντομα σχόλια. Πρώτα απ' όλα, βλέπω ότι οι αυταπάτες είναι μεταδοτικές στην κυβέρνηση. Και συνεχίζονται. Είναι αυταπάτες. Είναι η αποδεδειγμένη πολιτική της τριετίας, κύριε Σταϊκούρα. Τώρα θα σας πω εγώ για αποδεδειγμένη. Και σε όλα τα επιλεκτικά στοιχεία που κάθε φορά η Νέα Δημοκρατία έχει, έχετε παταγωδώς διαψευστεί. Σε 1,5 λεπτό κλείνουμε. Παταγωδώς διαψευστεί. Ολοκληρώσατε, κύριε Δρίτσα. Παρακαλώ. Τις αυταπάτες σας, γιατί δεν ολοκληρώνονται αυτές. Οι αυταπάτες συνεπώς συνεχίζονται, διευρύνονται και επεκτείνονται από ό,τι βλέπω σε όλα τα κυβερνητικά στελέχη. Το κόστος του πρώτου εξαμήνου του 2015 είναι συγκεκριμένο. Ποσοτικοποιείται κατ' ελάχιστον στα 86 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό είναι το κόστος ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Σας παρακαλώ, μιλάω εγώ τώρα. Και δεν απαντήσει ο Τσακαλώτος. Θα μάθετε να σέβεστε. Και εγώ έχω όλα τα στοιχεία. Θα μάθετε να σέβεστε. Και το λένε οι εταίροι και οι δανειστές. Το λένε οι εταίροι και οι δανειστές που εσείς επικαλείστε. Όλες τις απαντήσεις. Θα με αφήσετε να ολοκληρώσω. Τρίτον, περί υπευθυνότητας θέλει προσοχή από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ. Διότι ξέρουμε πώς ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ στην αντιπολίτευση και μπορούμε να συγκρίνουμε τη θέση της Νέας Δημοκρατίας στην αξιωματική αντιπολίτευση. Εμείς σώσαμε τη χώρα το καλοκαίρι του 2015, όταν εσείς είχατε τις περίφημες αυταπάτες και την περίφημη διαπραγμάτευση του κ. Βαρουφάκη. Τρίτη παρατήρηση. Οι Έλληνες πολίτες δεν κινδυνολογούμε. Ζουν την πραγματικότητα. Το ιδιωτικό χρέος των πολιτών, οι οφειλές των πολιτών στα ασφαλιστικά ταμεία και τις εφορίες έχει διωγγωθεί κατά 50% την τελευταία τριετία. Οι πολίτες δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στην καθημερινότητά τους. Σας παρακαλώ, μιλάω εγώ τώρα. Σας παρακαλώ. Ως συνέχεια της οκταετίας. Νομίζω ότι μπορείτε να επιβάλλετε την ίση μεταχείριση. Δεν γεννήθηκε η Ελλάδα σήμερα. Δεν χρειάζεται εκνευρισμό. Ούτε το 2015. Εγώ είπα κάτι τέτοιο. Σας είπα, ότι αυξήθηκε αυτό κατά 50% από το τέλος του 2014. Να ακούτε. Αυτό σημαίνει συνεπώς ότι αυτό το κόστος του 50% είναι αποκλειστικά κόστος σημερινής κυβέρνησης. Πού οφείλεται, στην υπερφορολόγηση των πολιτών. Τέταρτη παρατήρηση. Τα μέτρα που συζητάμε εδώ για το 19 και το 20 δεν ήταν στο τρίτο μνημόνιο. Πουθενά δεν περιλαμβάνονται στο τρίτο μνημόνιο. Είναι το κόστος της καθυστέρησης κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ και ΑΝΕΛ. Είναι νέα μέτρα λιτότητας για το 19 και το 20. Και προσέξτε, αυτά τα μέτρα είναι ψηφισμένα μέτρα. Είναι μέτρα τα οποία θα υλοποιηθούν ανεξάρτητα από τους δημοσιονομικούς στόχους. Τα αντίμετρα δεν έχουν ψηφιστεί. Τα αντίμετρα περιλαμβάνονται στο μεσοπρόθεσμο και θα υλοποιηθούν στο βαθμό που μελλοντικά επιτυχάνουν δημοσιονομικοί στόχοι. Και μια τελευταία παρατήρηση. Τις φοροαπαλλαγές που είπατε, πρέπει να τις πιστεύεις για να τις κάνεις. Εμείς το 2014 μειώσαμε το ΦΠΑ στην εστίαση. Μειώσαμε τον ειδικό φόρο κατανάλωσης πετρέλαιο θέρμανσης. Μειώσαμε τις ασφαλιστικές φορές. Μειώσαμε την έκτακτη φορά αλληλεγγύης. Γιατί πιστεύαμε ότι ο δημοσιονομικός χώρος πρέπει να κατευθυνθεί προς τις μειώσεις των φόρων. Η σημερινή κυβέρνηση επικαλείται ότι στο μέλλον, από το 2020 και μετά, θα μειώσει φορολογικούς συντελεστές, όταν στο περίφημο ολιστικό αναπτυξιακό σχέδιο λέει ότι η φορολόγηση των πολιτών δεν είναι ιδιαίτερα υψηλή. Κύριε Σταϊκούρα, κύριε Δρίτσα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Εμείς δεν θα αποδράσουμε, κύριε Σαράντη. Δεν θα αποδράσουμε. Mm-hmm. Έχουμε ευθύνη απέναντι στον ελληνικό λαό. Δεν είμαστε εξουσιομανείς. Δεν θα αποδράσουμε. Μα είναι προφανές ότι δεν θα αποδράσετε, γιατί θέλετε να γευτείτε και την τελευταία γουλιά εξουσίας, δίνοντας τα πάντα. Λέτε. Δίνοντας τα πάντα. Επιστρέψτε και στην οικονομία και σε άλλα θέματα. Δώστε και το συνταξιοδοτικό στην ιδιωτική ασφάλιση. Παρεπιπτόντως, επειδή δεν απάντησα,
πρέπει να διαβάζετε και να είστε ακριβείς. Η Νέα Δημοκρατία έχει μιλήσει για τρεις πυλώνες, εκ των οποίων υπάρχει ο δημόσιος υποχρεωτικός χαρακτήρας στον πρώτο πυλώνα. Συνεπώς, μην ψευδολογείτε. Κρατάω τη λέξη απόδραση την οποία χρησιμοποιήσατε, κύριε Δρίτσα, και την κρατάω όχι για άλλο λόγο, γιατί πρέπει να αποδράσουμε από τη συζήτηση. Κρατήστε και μία από μένα όμως. Κρατήστε και μία από μένα. Κρατήστε αυτά πάτες. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πολύ και τη ζωή για την κουβέντα. Πάμε τώρα όμως.